Σύμφωνα με έγγραφο του Υπουργείου Εξωτερικών, η τελευταία δημογραφική καταγραφή στα Σκόπια, 200.000, όχι 500, 200.000 δήλωσαν ελληνικής εθνικής συνείδησης το 1990. Πάμε τώρα να δούμε κάτι άλλο, το οποίο έπρεπε επίσης να το αντιμετωπίζουμε με αξιοπρέπεια και έπρεπε... Θα κάνουν τα παιδιά θέλουν να γίνουν Βουλγάροι για να μπορέσουν να έρθουν στην Ελλάδα. Πρέπει εμάς οι Σαρακατσιαναίοι να μας πιστηρίζουν σαν Έλληνοι, όχι εμείς ξέρουμε τη ρίζα ότι είναι ελληνικά. Μας οδηγούν να γίνουμε Βούλγαροι. Κραυγή αγωνίας από τον πρόεδρο του Συλλόγου Σαρακατσάνων Σκοπίων, Δημήτρη Αποστόλου, που χρόνια τώρα βλέπει την Ελλάδα να τους γυρίζει επιδεικτικά την πλάτη. Εμείς οι Σαρακατσιαναίοι στα Σκόπια, όπως και ξέρετε, ζούμε έξω πολλά χρόνια και έχουμε εξισάσει τη γλώσσα. Δεν μιλάμε πολύ καλά. Ο Σύλλογος Σαρακατσάνων το Χελιδόνι ιδρύθηκε το 2003 στην πρωτεύουσα Σκόπια και αριθμεί σήμερα 320 μέλη. Ουσιαστικά ό,τι απέμεινε από τη μεγάλη φυγή της περίοδου 1963-1968 προς την Ελλάδα, όταν περισσότεροι από 3.500 Σαρακατσάνοι εγκαταστάθηκαν στην περιοχή Ελευθερίου Κορδελιού στο νομό Θεσσαλονίκης. Αυτό που ζητούν οι Σαρακατσάνοι των Σκοπίων είναι να τους αποδοθεί και η ελληνική υπηκότητα, όπως ήδη έχει αποφασίσει η ελληνική κυβέρνηση για τους Βόρειο-Ηπειρώτες. Η Βουλγαρία το έχει ήδη πράξει, μοιράζοντας αφιδώς ηθαγένειες. Από το 2007 μέχρι σήμερα, περισσότεροι από 10.000 πολίτες της Φυρόμ απέκτησαν βουλγαρικό διαβατήριο. Συγκρατήστε το. Ανάμεσά τους και ο πρώην πρωθυπουργός της χώρας, Λούπτσιο Γεωργιεύσκα. Θα κάνουν τα παιδιά θέλουν να γίνουν Βουλγάροι για να μπορέσουν να έρθουν στην Ελλάδα. Πρέπει εμάς οι Σαρακατσιαναίοι να μας πιστηρίζουν σαν Έλληνοι, όχι εμείς ξέρουμε τη ρίζα ότι είναι ελληνικά. Έχετε καμία αμφιβολία? Μιλάει σκοπιανά ο άνθρωπος αυτός. Έχετε καμία αμφιβολία για την ψυχή του? Όταν ακούτε ότι ο Σουφλιάς είναι Σαρακατσάνος, τι σκέφτεστε? Έχετε σκεφτεί ότι υπάρχουν και τέτοιοι άνθρωποι? Και λέγαμε με τον Θανάση τον Πάτρα ότι είναι στην Κοψιά οι ίδιοι. Έτσι. Δεν μοιάζει. Σύμφωνα με έγγραφο του Υπουργείου Εξωτερικών, η τελευταία δημογραφική καταγραφή στα Σκόπια, 200.000, όχι 500, 200.000 δήλωσαν ελληνικής εθνικής συνείδησης το 1990. Πάμε τώρα να δούμε κάτι άλλο, το οποίο έπρεπε επίσης να το αντιμετωπίζουμε. Αυτά στη Φλόρινα. 20 χιλιόμετρα βορειότερα στην πόλη Μπίτολα, το γνωστό μοναστήρι της Φυρόμ, συναντήσαμε τον Νικόλα Μιχαηλόφσκι Κωνσταντινίδη. Λέγομαι Νικόλαος Κωνσταντινίδης, είμαι γεννημένος στο μοναστήρι και ζω στην πόλη Ρέσνα της επαρχίας Πελαγωνίας. Με απότεραν καταγωγή των προγόνων μου είναι από τη Μοσχόπολη της επαρχίας Κοριτσάς της Βόρειο Ηπείρου. Ο ίδιος αυτοπροσδιορίζεται εθνικά ως Έλληνας. Στα μέσα της δεκαετίας 1990 κατάφερε δικαστικά την επαναφορά του επιθέτου που είχαν οι παππούδες του πριν από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Λέω γιατί έχουμε τέτοια ονόματα. Γιατί οι παππούδες είχαν άλλα ονόματα και επίπεδα, γιατί έχουμε άλλα εμείς. Το δικό σας επίπεδο είχε αλλάξει? Ναι, επί του καθεστώτος του δικτάτορα Τίτο έχει αλλάξει. Τότε μας γράφονταν Μιχαηλόφσκι. Στην Ελλάδα ο κ. Βοσκόπουλος ήταν από τα ιδρυτικά μέλη του Ουράνιου Τόξου, του πολιτικού σχηματισμού που κάνει λόγο για ύπαρξη μακεδονικής μειονότητας. Στη Φυρόμ, όσοι δηλώνουν ελληνικής καταγωγής δεν έχουν δικαίωμα ούτε πολιτιστικό σωματείο να ιδρύσουν. Τι ζητούν? Μία μη κυβερνητική οργανώση που ταρακνίζει εκ μόνη της τα θέματα των Ελλήνων πελαγώνων της ευρύτερης ζώνης. Ελληνική γλώσσα. Δεν κάνουμε προπαγάνδα. Άμα κάποιος αισθάνεται ότι είναι Έλληνας, είναι Τούρκος, είναι, ας το πει. Θέλει τη γλώσσα στη μαθαίνει. Δεν έχει πρόβλημα. Εγώ αυτό που μαθαίνω τα κείμενα, γιατί δεν μπορεί να μην ξέρουν τη γλώσσα, μην ξέρουν τίποτα για την Ελλάδα. Οι περισσότεροι μαθητές του κυρίου Στεργίου είναι παιδιά γηγενών βλάκων, Σαρακατσάνων και πολιτικών προσφύγων. Μαθαίνω ελληνικά 5-6 χρόνια και
Εγώ αγαπάω την Ελλάδα και αυτό θέλω να μαθαίνω ελληνικά. Η οικογένεια μου μιλάει ελληνικά και ήθελα να μαθαίνω και εγώ ελληνικά. Ξέρει η παππού μου, ο παππούς μου, η γιαγιά μου, η αδερφή μου, ο πατέρας, η μητέρα. Μιλάγατε στο σπίτι, έτσι ελληνικά και θέλεις και εσύ να μάθεις τα ελληνικά. Ναι. Ο παππούς μου είναι από την Ελλάδα. Μιλάει ελληνικά. Και... Σου λέει ιστορίες παππού σου για την Ελλάδα. Ναι. Αυτό που ζητάει ο κύριος Στεργίου είναι η υλικοτεχνική υποστήριξη. Βιβλία, τετράδια, μολύβια και το ενίκιο του χώρου που θα λειτουργεί το φροντιστήριο ελληνικής γλώσσας. Η πίκρα είναι πιο πικρή και ο πόνος πιο μεγάλος, γιατί είμαι ξένος στον τόπο μου, ξένος στα χώματά μου και είμαι ξένος στους φίλους μου, ξένος στους συγγενείς μου, ξένος όλη μου τη ζωή, ξένος εκεί, ξένος εδώ, ξένος και πάλι ξένος σαν μια κατάρα τρομερή. Τους αρέσει πρώτα η γλώσσα, σαν γλώσσα. Τους αρέσει η Ελλάδα σαν χώρα, δηλαδή η θάλασσα. Πηγαίνουν κάθε χρόνο, τους αρέσει πάρα πολύ. Το Χριστό κουρέλι που στα μαλλιά της χώρα γυνεφέλη. Έχω ελληνικές ρίζες και έχω παππού που αυτός μένει στην Δράμα και οι ρίζες μου είναι από εκεί και δεν ήξερα καθόλου να μιλάω ελληνικά και αυτό το λόγο άρχισα να πάω στο σχολείο εδώ και να προσπαθώ να μαθαίνω ελληνική γλώσσα. Πάμε στις απευθείας συνδέσεις, διότι θα δούμε τον Γιώργο Βαρεμένο να λαμβάνονται σημαντικές πρωτοβουλίες για τους Έλληνες που ζουν στα Σκόπια, και είναι αρκετοί, Γιώργο, και είναι και ξεχασμένοι και προσπαθούν να συντηρήσουν εκεί με κάθε τρόπο την εθνική συνείδηση. Μάλιστα, ορισμένοι από αυτούς διδάσκουν ελληνικά στα παιδιά, ενώ δεν κρύβουν το παράπονό τους, επειδή η Αθήνα, όπως λένε εκείνοι, δεν τους έχει δώσει την παραμικρή ενίσχυση. Είδαμε σχετικό ρεπορτάζ. Θα δούμε και τον δήμαρχο της Γλυφάδας, τον κύριο Γιάννη Θεοδωρόπουλο. Τον έχουμε κοντά μας. Καλησπέρα, κύριε Δήμαρχε. Εγώ πέρα από αυτό συγκλονίστηκα όταν είδα ένα οδηπορικό του σταθμού σας στο Ιφύρο, όπου απεδείχθη ότι ζουν πάνω από 150 ή 200.000 Έλληνες. Βέβαια μου φάνηκε πολύ μεγάλος αριθμός, αλλά και 100.000 να είναι, οι οποίοι πραγματικά είναι ξεχασμένοι.